101,8. Ερασπορ 101,8. Αθλητικές ειδήσεις. Καλημέρα κυρίες και κύριοι, είναι 2-9 από την Ερασπορ. Σε ρύθμιση η Χαρά Γιαννοπούλου, στο μικρόφωνο Δημήτρης Γιαχανατζής. Το ιστορικό βράδυ στο Γαλλικό Μάρμαρο με περισσότερους από 35.000 φίλους του Παναθηναϊκού να αποθεώνουν τους πρωταθλητές Ευρώπης στο έκτο τουρνουά Παύλος Γιαννακόπουλος παρά την ήττα τους από την Παρτίζαν 75-64. Οι αγωνές Λορέντζο Μπράουν, ενώ οι Σλούκας, Λεσόρ και Κώστας Εντοκούμπο έπαιξαν μόνο στο πρώτο ημίχρονο. Πρώτο σκόρ για τους πράσινους, ο Νάν με 16 πόντους. Πάμε το ΔΕΦΕΣ Μακάμπι Τελαβίβ 89-66 στο άλλο παιχνίδι στο τουρνουά. Ο Άρης ήταν μεγάλος κερδισμένος στον τέρμα τον Ολυμπιακό για την 5η αγωνιστική της Super League, καθώς νίκησε με 2-1. Η νομισία της χορηγής Super League απολαμβάνει προσωρινά ΠΑΟΚ που πέρασαν τη χώρα του. Το φυσικό κερδίζοντας με 4-1 το γάμο. Najbolje za čvrste temelje, za sigurne stubove vaše budućnosti kada gradite za svoje bubrega na Mundo Basketu Lane. Od 17 časova će kao cement vrhunskog kvaliteta. Moravacem cement. Više na moravacem.ru.